πλάι μου. Έρχονται βράδια πώς να γλιτώσει η μάτια μου. Παίζεις περίεργο σαν να ζητώ ένα ποτήρι θάνατο θα πηγώ. Ανάβουνε φωτιές στις γειτονιές, δώσε μου φωτιά μοναχική και σπάνια. Να σου λέω έλα, τι με κοιτάζεις ροζά. Να σταματήσω θέλω την κυκλοφορία. Στάξε την πίκρα σου μες στο ποτήρι, με βαριά αλικαρίσια να χωμεί. Τρίκαλα, στην Αγία Μονή, γεννήθηκε ο Δημήτρης Μητροπάνος. Ο πατέρας εξαφανισμένος, η μάνα στο Αντάρτικο, ο θείος στην εξορία. Χρόνια απαγορευμένης αριστεράς, κάτι σαν την ποτοαπαγόρευση. Η αδρεναλίνη στην αλάνα με μια φουσκωτή μπάλα δεμένη με κορδόνια. Πίσω από τον μπερντέ του Καραγκιόζη, τελάλιδες ονείρων, στο ψαλτήρι και στην καντάδα η Καλικέλαδη. Λίγο αργότερα στην Αθήνα, στους Λαμπράκηδες. Στάση ζωής και πορεία για το μέλλον. Κάπως έτσι βγαίνουν οι μεγάλοι, από την κοιλιά της μάνας και τη μήτρα των ονείρων. Έτσι βγήκε και ο Δημήτρης Μητροπάνος. θα σκίσω ξύλο μαλακό, να φτιάξω ένα καράβι. Δεν θέλω να σ' πάρει, μόνο να είναι εκεί. Κι όπως περνούν οι εποχές και πια δεν τις γνωρίζω, εικόνες ζωγραφίζω που ήξερα παιδί. Γεννήθηκα στα Τρίκαλα, σε μια συνοικία, την Αγία Μονή. Φτωχή οικογένεια, αλλά δεν έκανε και τη διαφορά, γιατί όλοι δίπλα το ίδιο ήμασταν, το ίδιο ζούσαμε. Σχεδόν μια οικογένεια ήμασταν όλοι. Βασικό μας παιχνίδι το ποδόσφαιρο. Πηγαίναμε στο σχολείο, το δημοτικό ήταν στη γειτονιά, γυρνάγαμε, πατάγαμε τα τετράδια, γιατί βιβλία την εποχή εκείνη μάλλον δύσκολο να βρεθούν, και πηγαίναμε και παίζαμε μπάλα σε ένα σημείο, το Βαρκό το λέγαμε, δίπλα στο ποτάμι. Τις Κυριακές είχαμε κάνει μια χοροδία και ψέλαμε στην εκκλησία και μετά πηγαίναμε στα διάφορα χωριά. Είχαμε φτιάξει και μια ομάδα, τον Άρη Αγίας Μονής, και πηγαίναμε και παίζαμε μπάλα στα χωριά δίπλα. Πολλές φορές στείναμε στην αυλή του σπιτιού ένα σεντόνι μεγάλο, βάζω και ένα κυρίβο πίσω και παίζαμε καραγκιόζι. Πηγαίναμε τελάλιδη γειτονιά και διαλαλούσαμε απόψε, θα γίνει καλή παράσταση. Αυτή ήταν η ζωή μας, μια παρέα ήμασταν. Μαζί κάναμε παρέα, μαζί πηγαίναμε τις βόλτες μας. Μαζί κάναμε καντάδες, κοπελιές. Αυτή ήταν μια ζωή ήρεμη, ήσυχη και πάρα πολύ ωραία, γιατί εγώ τις καλύτερες αναμνήσεις αυτή την εποχή. Τώρα πάψαν τα τραγούδια, ξέβαψαν τα χρώματα, δρόμοι και παλιές πλατείες άλλαξαν ονόματα. Κι άμα δω κανένα φίλο, τρέμω μη με θυμηθεί. Πέθαμε λες καλησπέρες, δεν γουστάρω να μου πει. Η πρώτη μου επαφή με τη μουσική κατά βάση ήταν η βυζαντινή μουσική, στην εκκλησία που ψέλναμε, και αργότερα όταν ήρθε ο θείος μου πήρε ένα ραδιοφωνάκι που είχαμε στο σπίτι και εκεί ακούγαμε λαϊκά κατά βάση.
Καζατζίδη, Γαβαλά, Αγγελόπουλο. Εγώ όμως είχα πολύ μεγάλη δυναμία εκείνη την εποχή και άκουγα πάρα πολύ τον Γιάννη τον Βογιατζή και τη Ζένη Βάνου. Αργότερα, όταν πια κατέβηκα στην Αθήνα, ανακάλυψα το Θοδωράκι, τον Μυθικότσι, πράγματα που σημάδεψαν πολύ τη ζωή μου. Να έρθεις μπροστά μου βρε ζωή, να έρθεις μπροστά μου σαν γυναίκα να χορέψεις, κι ό,τι μας πόνεσε πολύ, κι ό,τι μας πόνεσε πολύ, κι ό,τι μας πόνεσε ζωή να καταστρέψεις, να πάψει αυτό το μαγελιό σώμα με σώμα, να πάψει κάθε σου στιγμή να μοιάζει με όντα, να ανοίξει η πόρτα σου ζωή στο πρώτο χτύπημα, να το κερδίσουμε επιτέλους και το στοίχημα. Η ζωή συνέχιζε να είναι δύσκολη. Τα καλοκαίρια που δεν είχα σχολείο πήγαινα και δούλευα. Όσο ήμουν πιο μικρός, σε ένα εστιατόριο ενός θείου μου που έκανα τον καρσόνι. Αργότερα δούλευα στις κορδέλες που κόβαμε τα ξύλα, που κόβαμε το καλοκαίρι για το χειμώνα. Λίγο μετά στην οικοδομή. Βέβαια υπήρξαν και 2 χρόνια πάρα πολύ ευχάριστα και ευτυχισμένα. Είχε έρθει ο θείος μου από την εξορία. Ζούσαμε στο σπίτι, δούλευε και ήταν όλα μια χαρά. Μετά τον ξαναπιάσαν πάλι και όταν τελικά το 59-60 βγήκε από την φυλακή και ήταν στην Αθήνα, εγώ είχα ήδη τα προβλήματά μου με τα πολιτικά γενικά στο σχολείο και με αποβολές και με κυνηγήματα. Αποφασίσαμε ότι έπρεπε να πάω στην Αθήνα να μείνω μαζί του. Και έτσι το 1964 κατέβηκα στην Αθήνα για να συνεχίσω τις σπουδές. Άλλος κόσμος, άλλες νοοτροπίες, καινούργιοι φίλοι. Στην αρχή στο σχολείο προβλήματα. Με το που πήγα, καλό στο βλάχο, καλό στο βλάχο. Παίξαμε ξύλο, συνήθαν τα πράγματα και όλα άρχισαν να πηγαίνουν προς το καλύτερο. Απόψε θα θέλω να βγω στου κόσμου το μπαλκόνι, να σου φωνάξω όσο ζω, ποτέ δεν θα σε μόνη. Να σου λέω έλα, να μιλάς για τρέλα, να μου λες δεν πρέπει, δεν μπορώ. Να σου λέω έλα, να μιλάς για τρέλα, κλαίει η αγάπη σαν μωρό. Στην Αθήνα λοιπόν, 2-3 φίλοι στο σχολείο και η πιο βασική ανασχόληση ήταν η Νεοδαία Λευράκη. Εκεί πέναγα το χρόνο μου πιο πολύ. Θεωρώ ότι ήταν τα πιο υγιή πράγματα που έζησα την εποχή εκείνη. Δεν υπήρχαν τα στενά κομματικά πράγματα. Μαζευόμασταν παιδιά που διάφορες ιδεολογίες κουβεντιάζαμε. Φτιάχναμε χοροδίες, φτιάχναμε άλλα πράγματα. Και γενικά οι άνθρωποι που μας καθοδηγούσαν δεν είχαν τα στενά κομματικά πρότυπα. Απλά μας δείχναν δρόμους, τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να προχωρήσουμε, πώς μπορούμε να φτιάξουμε καλύτερη τη ζωή μας. Παίζεις περίεργο παιχνίδι και φοβάμαι πως μες στα μάτια σου πάλι χαμένος θα με. Παίζεις περίεργο παιχνίδι και φοβάμαι
πως μες στα μάτια σου πάλι χαμένος θα με. Κολούμπια, ένα ιστορικός χώρος για τον χώρο τραγουδιού. Εδώ ήταν τα στούντια της Κολούμπια. Πρωτοήρθα το 1965. Έτυχε ένας φίλος του θείου μου, που ζούσαμε στην Αθήνα μαζί του, να γνωρίζει τον Καζατζίδη. Πήγαμε στο σπίτι του, στην οδό Κουσού. Του έπαιξε την κιθάρα του και τραγούδισε. Μου είπε ότι θα ήταν καλό να ασχοληθώ με το τραγούδι. Ένα μήνα μετά, σε μια συναισθίαση στο πλατό του σαλόνι, τραγούδισε και μου άκουσε ο Μυθικότσης, ο οποίος με πήγε στην Κολούμπια, στην εταιρεία. Ήρθα μετά εδώ να κάνω ένα δοκιμαστικό. Έτυχε την ημέρα εκείνη να είναι ο Ζαμπέτας να υπογραφεί κάτι και με συνόδευσε στο μπουζούκι για να πω ένα τραγούδι. Δώσε μου φωτιά να ανάψω, βάλε μου κρασί να πιω. Πρέπει απόψε να ξεγράψω ότι στον κόσμο αγαπώ. Το 1966 ο Μίκης Θοδωράκης αποφασίζει να κάνει κάποιες συναυλίες. Με κάποιες συνοπτικές διαδικασίες μου είπε ότι πρέπει να έρθω να τραγουδήσω. Η πρώτη συναυλία έγινε το 1966, μια μεγάλη Δευτέρα στο Θέατρο Παλάς στη Θεσσαλονίκη. Μετά περιοδεύσαμε στην Ελλάδα και στην Κύπρο και καταλήξαμε εδώ στο Λυκαβητό. Μία εβδομάδα παρουσιάστηκε ολόκληρο το έργο του Μίκη. Την εποχή εκείνη τραγουδούσα τη Ρωμιοσύνη και το Άξιον Εστί, όταν δεν υπήρχε ο Μυθικότσης φυσικά. Στις συναυλίες που ήταν ο Μυθικότσης τραγούδησα τραγούδια από άλλους κύκλους. Στο Λυκαβητό κάναμε μια εβδομάδα και τραγούδισα περίπου από όλες τις δουλειές του Μίκη, ανάλογα με τις ανάγκες και τις υποχρεώσεις που είχε εκείνη η συναυλία. Πες μου που πουλά καρδιές, να σου πάρω μια. Πες μου που πουλά ψυχές, να σου πάρω δύο. Πες μου που πουλά χαρές, να σου πάρω μια. Που πουλά ητόφτερα, να σου πάρω δυο. Να είναι δυο σου. Θέλω να σε αετός, θέλω να σε αετός. Πλάκα, εστία Φωτός εκείνα τα χρόνια, ο στίχος του ποιητή ένα συνεγύρι, μια κιθάρα, ένας τραγουδιστής και παρέα με το βερμούτ από κάτω. Από αυτή την Κυψέλη πολλοί μετέλαβαν πολιτισμό εκείνα τα χρόνια. Αργότερα άλλοι από αυτούς έφυγαν για την παραλία, άλλοι ξεστράτησαν, άλλοι χάθηκαν και άλλοι προχώρησαν. Χούντα, θητεία ασήκωτη και εκεί που η ταυτότητα γράφει ορφανός, να ένα βράδυ που εμφανίζεται ο πατέρας στο Μοστρού. Βαριά τα φορτία. 1966 έρχομαι στην Πλάκα για πρώτη φορά στη Τριλικία Πανεμιά του Γιάννη Αργύρη. Εδώ ίσως ήταν ό,τι ομορφότερο μπορούσε να γίνει ποτέ. Ήμασταν μια κιθάρα ή ένα πιάνο, τραγουδάγαμε, κάναμε βραδιές ποιητικές, κάναμε κουβέντες. Γνωριζόμασταν όλοι μεταξύ μας, συζητήσαμε. Τα βράδια τελειώνοντας, φεύγαμε όλοι μαζί. Γιατί δεν υπήρχαν και λεφτά για ταξί τότε και πηγαίναμε με τα πόδια. Εγώ ήμουν στην Πλατεία Αμερικής τότε. Και βέβαια
τα ωραία βράδια που κάθε τόσο παίρνει η ασφάλεια και μας μάζευε όλους για εξακρίβωση. Όλα αυτά μέχρι το 1967 που ήρθε η Χούντα και αυτό το όνειρο τέλειωσε. Σου φταίει που έχω αλλάξει και θα φύγω το πρωί. Εγώ δεν είμαι εντάξει. Τι σου φταίει η ζωή. 1967 λοιπόν ξαναγυρίζω στο Ζαμπέτα, στην Κυραντώνη και κάνουμε μαζί και τον πρώτο δίσκο στη Θεσσαλονίκη, στις στίχους του Ηλία Ηλιόπουλου και το μεταξουργείο στους στίχους του Δημήτρη Γιατρόπουλου. Είχε βέβαια προηγηθεί ένα μικρό 45 που είχαμε κάνει με τον Βασίλη τον Κουμπί και τον Δημήτρη Γιατρόπουλο. Αυτό όμως απαγορεύτηκε γιατί είχε τον τίτλο Χαμένη Πασχαλιά και οπότε δεν κυκλοφόρησε. 1968 ξανά στην Πλάκα, στην Παλιά Αθήνα, μαζί με τη Μαρινέλα. Εκεί γνωρίζουμε με τον Σπύρο Παπαβασιλείου. Με τον Σπύρο κάναμε πάρα πολλές δουλειές μαζί, πολλά γνωστά τραγούδια. Κάναμε τα καλοκαίρια και χειμώνες, το Κλαία Απόψη Γειτονιά, την Κυρά Ζωή. Μέχρι την εποχή που ήρθα στην Πλάκα, είχε έρθει και η μητέρα μου και η αδερφή μου στην Αθήνα. Το τραγούδι για μένα ήταν ένα μέσο απλώς να βγάζω κάποια λεφτά να βοηθάω το σπίτι μου. Όταν πια ήρθε η Χούντα και έφυγε να πήγα στο Ζαμπέτα, κατάλαβα πια ότι αυτός ήταν ο δρόμος μου, αυτή ήταν η δουλειά μου και το πήρα απόφαση ότι αυτό είναι το επάγγελμά μου. Πρώτο φθινόπωρο που με πεθαίνει, πρώτο φθινόπωρο χωρίς χαρά, πρώτο φθινόπωρο που με πεθαίνει, πρώτο φθινόπωρο χωρίς χαρά. Το 1969 έρχεται ο καιρός για να πάω στο στρατό. Παίρνω μια αναβολή γραφόμενο σε μια σχολείο περαιτέρω, περιμένοντας μπας και τελειώσει αυτή η ιστορία για να πάω μετά. Κάποια στιγμή το 1971 μου κόβουν την αναβολή και πρέπει να πάω Φαντάρας. Παρουσιάστηκα στην Τρίπολη στην αρχή, μετά πήγα στη Λάρισα για εκπαίδευση γιατί με είχαν στείλει στα Μουλάρια και έπρεπε να πάω να εκπαιδευτώ. Γι' αυτό και μετά στην Αλεξανδρούπολη, όπου και εκεί τελείωσα και τη θητεία μου. Ενδιάμεσα είχα πάρει μια άδεια και κατέβηκα και έκανα 2 δίσκους, 2 μικρά 45. Ένα με τον Σπύρο του Παπαβασιλείου, το Κλαία Απόψη Γειτονιά και το Φιλί Φιλί Ανάστησε, και ένα με τον Άκη τον Πάνο, το Γιατί Κακούρα Πεθερά και το Φιλότιμο τον Τρίκιο. Δεν θα έλεγα ότι ήταν για τα καλύτερά μου χρόνια, αλλά εντάξει, έκανα υπομονή. Η επιλογή μου ήταν εξάλλου. Θα πέρναγε ο καιρός. Το 1971, προς τα τέλη περίπου, συναντηθήκαμε με το Μούτσι, ήρθε στη Θεσσαλονίκη που ήμουν εγώ για κάποια γιορτή εκεί του στρατού και μου πρότεινε να κάνουμε τον Άγιο Φεβρουάριο. Καταφέρνω, παίρνω μια άδεια τετραήμερη να κατέβω να κάνουμε τον Άγιο Φεβρουάριο. Ξανά πίσω πάλι. Ευτυχώς ο Γιώργος ο Κασαρός κατάφερε, μου πήρε μια άδεια. Άλλες 4 μέρες κατέβηκα και έτσι έγινε ο Άγιος Φεβρουάριος. Ήταν ο πρώτος μου μεγάλος δίσκος.
και από τους πιο σημαντικούς θεωρώ. Αμέσως μετά, όταν απολύθηκα, κάναμε με τον Γιώργο τον Κατσαρό έναν άλλο πολύ σημαντικό δίσκο, «Το δρόμο για τα κύθυρα». Αύριο πάλι, αύριο πάλι θα έρθω να σου πω, κρίμα που δεν με πιστεύεις, κρίμα που δεν ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Κρίμα που δεν με πιστεύεις, κρίμα που δεν ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Το 1974 ξαναγυρίζω στην Πλάκα, στον Εγώκερο με τον Μιχάλη Βιολάρη και τη Χριστιάνα. Την άλλη χρονιά είμαι στο Μοστρού το 1975. Εκεί που το γνώρισα τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου είχε έρθει ένα βράδυ στο μαγαζί. Το ίδιο βράδυ εκείνο μάλιστα να έρθει και η μάνα μου και εγώ μου λέει ο μέτρο και μάλλον κάτω είναι ο πατέρας σου. Κατέβηκα, τον είδα. Δεν ένιωσα και τίποτα. Εγώ εξάλλου πατέρα μου θεωρούσα τον αδερφό της μάνας μου. Μου μεγάλωσε, που με φρόντισε. Αυτός ήταν για μένα ο πατέρας μου. Δεν διατηρήσαμε σχέσεις ποτέ. Βλεπόμασταν αγάκι που. Αλλά αυτός είχε πια τη δικιά του οικογένεια. Ήταν αλλιώς τα πράγματα. Λέω σε ξέχασα και πια δεν σε θυμάμαι, κι ότι για μένα είσαι πια μηδενικό. Μα κάτι νύχτες απ' το κλάμα δεν κοιμάμαι, γιατί στη σκέψη μου γυρνά σαν ξωτικό. Έρχονται βράδια, βαριά ρημάδια μες στη ζωή μου και κάνουν μάγια που με πληγώνουν και με ματώνουν. Όταν σε σένα λέει η σκέψη μου γυρνά, όταν σε σένα λέει η σκέψη μου γυρνά. Κόσμε μου γίνες πληγή, γίν' το γρήγορο παργί που μορμήνεψε να πιω και να μεθύσω για να παρηγορηθώ. Μη τυχόν και λυπηθώ την κακούργα την αγάπη της να σβήσω κι ας καθώ. Ξανά στην Πλάκα λοιπόν, μετά από χρόνια πολλά, στο Ζυγό, τον Αντώνη τον Καλογιάννη, μια άλλη εποχή, ένας άλλος χώρος, πιο μικρός, πιο αν θέλετε σε μένα, με τον κόσμο πιο κοντά, να τραγουδάμε και να ζούμε περίπου ή να θέλουμε να ζούμε τις στιγμές τις ωραίες που παλιά ζήσαμε όταν το ξεκίνησα εδώ στην Πλάκα. Εδώ λοιπόν μια άλλη μεγάλη ιστορία, όλο το Zoom. Πέρασα αρκετά χρόνια εδώ σε αυτόν τον χώρο. Τρεις σεζόν κάνοντας διάφορες παραστάσεις. Που γραφτεί και ένας δίσκος εδώ. Από τα πιο σημαντικά πράγματα, από τους πιο σημαντικούς χώρους της Πλάκας. Ο ιστορικός χώρος αυτός του Zoom. Της ζωής μου μόνο εγώ της απομένα.
αφήνω πάντα, πάντα αφήνω αναμένω. Και στα χέρια μου οι μέρες είναι οι μέρες φρέσκο χιόνι. Έχω ακόμα μια ελπίδα, μια ελπίδα που με σώνει. Η αλήθεια μου αδείγω πιάτο και πηδάω στον αέρα στις ψυχής το παρακάτω, στο μυαλό το παραπέρα. Το 1977 και μετά πηγαίνω στα μεγάλα μαγαζιά της παραλίας, στα Δειλινά, στην Νεράιδα, στα Νέα Δειλινά. Εκεί ήταν τότε η πιάτσα η μεγάλη. Ήταν η εποχή που αρχίζαν εκείνες περίπου τις εποχές τα μαγαζιά να κάνουν τους χορούς. Μέχρι τότε ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Δεν υπήρχε δηλαδή όλο αυτό το πράγμα που ανεβαίνουν όλοι στην πίστα και σπρώχνουν ένα στον άλλον νομίζοντας ότι χορεύουν. Ήταν αλλιώς τα πράγματα. Τώρα πια τα μαγαζιά στην παραλία σχεδόν δεν υπάρχουν πια. Το ένα μετά το άλλο κλείνουν και τα περισσότερα μαγαζιά πια έχουν μεταφερθεί στην Ιερά Οδό, στην Οδό Πειραιώς, εδώ στον Γκάζι. Αυτοί είναι οι χώροι πια που υπάρχουν για τα μεγάλα μαγαζιά. Πέρυσι ξαναγύρισα εδώ στην Ιερά Οδό με τον Πασχάλη του Δερζή και κάναμε ξανά μπουζούκια όπως παλιά. Εξάλλου μετά από τόσα χρόνια νομίζω ότι έχω το δικαίωμα να κάνω τις επιλογές μου ανάλογα από πώς με βολεύει και μου αρέσει και ανάλογα τους ορίξους που έχω χωρίς να θεωρώ ότι πρέπει να δίνω λόγο σε κανένα. Η νύχτα είναι μια ζωή, ζωή που σε χαλάει, σε κάνει άλλο άνθρωπο από άνθρωπο χωρίς να σε ρωτάει. Μα υπάρχουν κάτι ξενύχτες που δεν χαλάσανε ποτέ. Υπάρχουν κάτι ξενύχτες αιώνιοι εραστές, ξενύχτες που σε κοιτάζουν με μάτια καθαρά. Υπάρχουν κάτι ξενύχτες που μείνανε παιδιά. Πειραιάς, Πασαλιμάνη, Ολυμπιακός, Γαύρη του Θανατά, λαϊκή ομάδα. Και τι άλλο θα μπορούσε βέβαια να είναι ο Μητροπάνος. Φιλαράκι και με ένα κόσμημα του ελληνικού ποδοσφαίρου, το Γιώργο το Δελικάρη, αλλά και με το Μέγα Αλέξανδρο της Θεσσαλονίκης, το Γιώργο τον Κούδα, και με τον Βασίλη τον Κωνσταντίνο όμως, τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού. Άλλα χρόνια, άλλοι φίλαθλοι. Πολλά άλλαξαν από τότε. Ο Μητροπάνος όμως έμεινε πιστός στην παιδικότητά του και σε μια αριστερή συνείδηση που διαμόρφωσε και που έμεινε αδιατάρακτη πέρα και πάνω από κάθε καθημερινότητα. Ο Ολυμπιακός, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής μου. Από μικρός στα Τρίκαλα ήμουν Ολυμπιακός και όταν πια ήρθα στην Αθήνα κάθε Κυριακή στο γήπεδο, από την εποχή που ήρθα στην Αθήνα το 1964, σιγά σιγά γνωρίστηκα με τους φιλάθλους εκεί που καθόμασταν παρέα, χαιρετιόμασταν, λέγαμε καλό χειμώνα, καλό καλοκαίρι, αρχές και τέλος της σεζόν. Αργότερα γνωρίστηκα με πολλούς παίχτες, έκανα παρέα με τον Γιώργο τον Δελικάρη, τον Παναγιώτη τον Κελεσίδη, ήμασταν πολύ φίλοι. Κάποιες άλλες εποχές τότε. Τότε ήταν για μας διασκέδαση. Κάθε απόγευμα της Κυριακής
Ετοιμαζόμασταν, βάζαμε τα καλά μας και πηγαίναμε για να διασκεδάσουμε. Για μας ήταν διασκέδαση το ποδόσφαιρο. Δεν ήταν όπως είναι σήμερα. Κάναμε παρέα με τον Βασίλη τον Κωνσταντίνου, που ήταν Παναθηναϊκός. Πειραζόμασταν, κάναμε φλάκες. Όταν πήγαινα στη Θεσσαλονίκη και δούλευα και είχαν Ολυμπιακός, ερχόταν ο Κούδας, ο Παρίδης, μου βάφαν τα γαρίφαλα μαύρα και μου τα πετάγανε. Αλλά εντάξει, είχε κέφι, είχε πλάκα, είχε ζωντάνια, ήταν αλλιώς τα πράγματα. Θεωρώ ότι χρειάζεται κάτι να γίνει, γιατί όλος ο κόσμος πια έχει φύγει από τα γήπεδα. Πιστεύω ότι τώρα με το Καραϊσκάκι που θα γίνει, μάλλον κάτι θα αλλάξουν τα πράγματα και ίσως μπορέσουμε να ξαναγυρίσουν στα γήπεδα όλοι αυτοί οι παλιοί που πηγαίνουν παλιά. Κίτρινα βράδια στις πλατείας στα δυτικά, Ομόνια με Πειραιώς γωνία. Κίτρινα βράδια ανάβει ο καυγάς στα αθλητικά και σώζεται η παγκόσμια ισορροπία. Κίτρινα βράδια, Ομόνια με Πειραιώς γωνία. Στην εταιρεία που ήμουν τότε, στην Polygram, επικρατούσε η άποψη ότι έχουμε τους τραγουδιστάς. Εγώ ήθελα να κάνω δουλειές με κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι δυστυχώς ήταν σε άλλες εταιρείες. Προσπαθήσαμε, γίναν κάποιες δουλειές. Μια δουλειά με τον Απόστολο τον Καρλάρα, μία με τον Σταύρο τον Κουδιουντζή. Αλλά είχαμε συζητήσει με τον Μάνο τον Λίζο να κάνουμε ένα δίσκο. Δεν μπορούσε, ήταν σε άλλη εταιρεία. Συζητάγαμε με τον Ντόκα, πάλι το ίδιο πρόβλημα. Οπότε αφού λοιπόν δεν είχαν συνθέτες, αποφάσισα και άλλαξε εταιρεία. Πήγα στη Μήνος που είχε τους συνθέτες και εκεί λοιπόν έκανα δουλειές με τον Μάρη τον Ντόκα και τον Θάνο τον Μικρούτσι. Πόση ανάγκη γίνεται ιστορία, πόση ιστορία γίνεται σιωπή. Τι με κοιτάζεις ροζά μου διασμένο, συγχώραμε που δεν καταλαβαίνω. Τι λένε τα κομπιούτερς και οι αριθμοί. Το 1991 αποφασίσαμε με τον παραγωγό, με τον Ηλία τον Βενέτο, είχα ήδη αλλάξει εταιρεία, να μαζέψουμε όλο το παλιό υλικό και να κάνουμε κάποιες συναυλίες. Η αρχή έγινε εδώ, στο Δικαβητό. Θυμηθήκαμε τραγούδια που είχα χρόνια να πω, μαζέψαμε όλο το υλικό. Ήταν μια συναυλία με πολύ μεγάλη συγκίνηση για μένα. Ήταν η πρώτη μου προσωπική συναυλία. Ιδιαίτερα συγκινητικό ήταν, είχε έρθει ο Γιώργος ο Ζαμπέτας, ανέβηκε και παίξαμε μαζί τον Ξενύχτη. Μετέπειτα ακολούθησαν συναυλίες σε όλα τα θέατρα, σε όλα τα γήπεδα, στην Ελλάδα, στο εξωτερικό. Τόσα δίνω, πόσα θες, στα λαβάδικα πουλάνε αυτό που θες. Πόσα παίρνω κι ό,τι θες, στη τιμή περιλαμβάνε το καφέ. Τόσα δίνω, πόσα θες, στα λαβάδικα πουλάνε αυτό που θες. Κάθε γάμο αναραγγελεί με βαριά αλικαρίσια να Γίνεται η Ένωση Τραγουδιστών Ελλάδος. Δημιουργήθηκε κατόπιν υποτροπής από τον Μάνο τον Λοΐζο περισσότερο. Είχαν δημιουργήσει την ΕΜΣΕ και κάποια ώρα μας είπε ότι πρέπει και εμείς να οργανωθούμε, να διεκδικήσουμε κάποια δικαιώματα. Και μαζευτήκαμε, συζητήσαμε και είχαμε πάρει κάποιες αποφάσεις. Είχαμε πει ότι θα υπάρχει πάντα ένα ενιαίο ψηφοδέλτιο, δεν θα ασχοληθούμε με την πολιτική, θα είναι καθαρά εργασιακό το σωματείο. Αλλά σιγά σιγά τα κόμματα μπήκαν μέσα. Εκεί άρχισε το πρόβλημα. Αρχίσαμε να κατεβαίνουμε ψηφοδέλτια κομματικά, γίνανε διάφορα πράγματα
Εγώ έκατσα περίπου 5 χρόνια στην Προεδρία. Ακόμα και κάποια στιγμή, όταν πια τα πράγματα ξεφύγαν τελείως και άλλα πράγματα είχαν να κάνουν, είπα, γεια σας, εγώ δεν μπορώ να συμμετέχω σε αυτά. Ήδη είχα φτάσει και σε σημείο και με το ΚΚΕ να έχω τσακωθεί, που υποτίθεται εκεί ανήκω, γιατί δεν ήθελα να πάρω γραμμή, με αφορούσε καθαρά το θέμα το συνδικαλιστικό. Είναι αυτό το λάθος που γίνεται στην Ελλάδα με το συνδικαλισμό, που οι συνδικαλιστές ψηφίζουν ανάλογα τι θα πει το κόμμα και όχι τι βολεύει το εργασιακό συμφέρον του κάθε κλάδου. Στου αιώνα την παράγκα, στρώσε το όνειρό σου μάγκα, με βρισχές και προσευχές και της μάνας τις ευχές του αιώνα την παράγκα, στρώσε το όνειρο σου μάγκα, στα κρυφά και ταπεινά, ψάξε τα παντοτινά. Στου αιώνα την παράγκα, στρώσε το όνειρο σου μάγκα, στα κρυφά και ταπεινά, ψάξε τα παντοτινά. Στα Τρίκαλα λοιπόν, στην Αγία Μονή, η ονομαζόμενη και Μικρή Μόσχα, εκεί μεγάλωσα, με τη μάνα μου να δουλεύει, να μεγαλώσει εμένα και την αδερφή μου. Ο πατέρας μου είχε φύγει μετά το Αντάρτικο έξω. Τα 2 αδέρφια της μάνας μου ήταν εξορία. Όλα αυτά βέβαια δεν κουβεντιαζόταν ποτέ στο σπίτι. Άρχισα να ψάχνω, να διαβάζω, να δω τι είναι αυτό όλο που συνέβαινε. Διαβάζοντας, μαθαίνοντας, ακούγοντας, και δόξα τω Θεώ, στη γειτονιά υπήρχαν πάρα πολλοί για να κουβεντιάζουν. Σιγά σιγά άρχισα και εγώ να πηγαίνω και στο κόμμα. Δεν θεωρώ ότι οι ιδέες ήταν λανθασμένες. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι που κυβερνούσαν τότε ήταν μικρόψυχοι και δεν αντέξαν να υλοποιήσουν αυτές τις ιδέες. Αν υπήρχε ένας άνθρωπος σαν το Χάρη Λεωφοράκη, πιστεύω εγώ ότι αλλιώς θα ήταν τα πράγματα. Δυστυχώς όμως δεν ήταν έτσι. Δεν θεωρώ ότι δεν μπορούσαν να γίνουν κάποια πράγματα. Εξάλλου και ο Μάρξ και ο Έγγελς είχαν πει ότι μετά από χρόνια αυτά τα πράγματα πρέπει να ανανεωθούν και πρέπει να συμβαδίζουν ανάλογα με τις εξελίξεις. Εγώ εκεί μεγάλωσα, εκεί έτσι γαλουχήθηκα, παρότι τις διαφωνίες μου, παρόλα τους προβληματισμούς που έχω, θεωρώ ότι δεν μπορώ να ανήκω πουθενά άλλο, παρά μόνο σε αυτό το χώρο. Μια φορά μου γεννούσες ένα πάθος παράφορο, τώρα παίζεις παιχνίδι που μ' αφήνει αδιάφορο. Δεν κερδίζω, δεν χάνω, σ' αγαπώ και σ' αρνιέμαι, κι από ένα κλαράκι του γκρεμού σου κρατιέμαι. Ελλάδα, βέμπο μου και Μέριλιν Μονρόε, Ελλάδα, ελίτη μου και Έντγαρ Αλαν Πόε, Ελλάδα, μάγισσα, Παρθένα και Τροτέζα μου, Ελλάδα, Τούμπα, Αλκαζάρ και Καλογρέζα μου. Ο Δημήτρης Μητροπάνος, δέσμιος του παρελθόντος και των επιλογών του, είναι αργά πια για να κάνει εκπτώσεις στη δουλειά. Γι' αυτό βρίσκεται πέρα από τη λογική των σουξέ. Ο Άγιος Φεβρουάριος, τα Κύθυρα και μία σειρά από άλλες δουλειές του δείχνουν το δρόμο και του επιβάλλουν μία αισθητική που είναι πέρα από τους κανόνες του σύγχρονου μάρκετινγκ. Από την Αγία Μονή των Τρικάλων έως εδώ, ο δρόμος ήταν δύσματος, αλλά ωραίος. Και ο Δημήτρης Μητροπάνος είναι μεγάλος, όχι γιατί είναι απλά ένας καλός τραγουδιστής, αλλά και επειδή τιμά τον παρελθόν του. Έχω πάρει πάρα πολλά πράγματα
από τους συνθέτες, από όλους, ο τρόπος που μου τραγουδούσαν τα τραγούδια τους. Εγώ πάντα ήθελα να παίρνω από αυτούς, έπαιρνα πράγματα. Δεν με ένοιαζε το πώς τραγουδούσαν, αλλά ο τρόπος που τραγουδούσαν, η ψυχή που είχαν. Ήταν για μένα αυτό το ερέθισμα. Δεν με αφορούσε ποτέ να κάνω τραγούδια που να κάνουν το σουξέ το εφήμερο και να ξεχνιούνται μετά. Προτιμούσα να κάνω δουλειές που να μ' αρέσουν, που να μένουν σαν δουλειές, παρά να κάνω την επιτυχία. Δεν θέλω να πω αυτό ότι δεν ήθελα να κάνω επιτυχία, όλοι θέλουν να κάνουν επιτυχία. Το θέμα είναι ο καθένας πώς το βλέπει αυτό και πώς μπορεί να ξεπουλάει κάποια πράγματα. Πάντα πίστευα και πιστεύω ότι τα καλά τραγούδια μένουν. Δεν έχει σημασία αν θα είναι τα μεγάλα σουξέ, αν είναι τραγούδια που μένουν και αυτή είναι η πρίκα στον κάθε τραγουδιστή, τα τραγούδια. Όσοι με το χαρό γίναν φίλοι, με τσιγάρο φεύγουνε στα χείλη, στα τρελά τους όνειρα δοσμένοι, πάντα γελαστοί, πάντα γελαστοί, πάντα γελαστοί και γελασμένοι. Το μόνο που θέλω να είμαι υγιής εγώ, να είναι η οικογένειά μου μια χαρά, να περνάμε καλά. Είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι της ζωής μου, η οικογένειά μου και η δουλειά μου. Θέλω να τα φέρω στα παιδιά μου ότι ο μπαμπάς κάνει μια δουλειά που έχει μια δημοσιότητα. Αυτό όμως αφορά τη δουλειά, δεν αφορά το σπίτι. Θέλουν να μάθουν η μουσική πιο πολύ για να ξέρουν τι ακούνε και μαθαίνουν. Τα παιδιά καλώς ή κακώς επηρεάζονται από διάφορα πράγματα, έτσι κι αλλιώς όταν μεγαλώσουν μόνο τους θα αποφασίσουν τι θέλουν. Εγώ όσο μπορώ θα συμβουλεύω ή θα κουβεντιάζω μαζί τους. Εξάλλου έχω προσωπική εμπειρία από αυτό. Κάποτε 32 χρονών κατάλαβα ότι δεν αποφάσισα μόνος μου. Υπήρχε ο θείος μου, ο οποίος όταν του έλεγα «Ξέρεις θα κάνω αυτό», βέβαια μου λέει. Και το κουβεντιάζαμε. Στο τέλος της κουβέντας έκανα αυτό που ήθελε αυτός και νομίζοντας ότι το έκανα εγώ. Ώσπου κάποια μέρα 32 χρονών του είπα ότι να σου πω κάτι, θα κάνω αυτό και τέρμα χωρίς κουβέντα. Κάτι ανάλογο πιστεύω θα πάρω και τις κόρες μου. Αν είσαι πλάι μου μπορώ τη μαχή να κερδίσω, να μην εγκαταλείψω, να μην παγιδευτώ. Αν είσαι πλάι μου μπορώ τον ήλιο να αντικρίσω, να μην ξαναγυρίσω σε τόπο σκοτεινό. Μόνος μου πώς να πορευθώ και που να επιστρέψω, χωρίς εσένα είμαι μισός κι ίσως να μην αντέξω. Θέλω να ελπίζω ότι θα έρθουν καλύτερες εποχές για το ελληνικό τραγούδι. Θεωρώ ότι δεν μπορεί να πάει άλλο χειρότερο από ό,τι είμαστε. Βέβαια θεωρώ ότι βασικό ρόλο παίξαν στα πράγματα την εποχή που οι τραγουδιστές πήραν το πάνω χέρι στο τραγούδι, στο χώρο του τραγουδιού. Αυτό βέβαια βόλευε και τις εταιρείες, γιατί οι συνθέτες είχαν θέση, είχαν άποψη, ενώ οι τραγουδιστές ήταν πιο εύκολοι και πιο ευάλωτοι. Ας ελπίσουμε ότι θα έρθει αυτή η ευλογημένη ώρα που οι συνθέτες και οι δημιουργοί θα ξαναπάρουν τα πράγματα στη θέση τους και τότε ελπίζω ότι θα έχουμε πολύ καλές μέρες στο ελληνικό τραγούδι. Μια φωνή και η χαρά σου ράγισε σαν το γυαλί που χάραξε τη μοίρα της καρδιάς και δάκρυ τώρα αιμορραγεί, ζέστη πληγή, βάθια πληγή. Πώς μπορώ στον κόσμο σου που κλείδωσες να βρω κλειδί και εκεί να επιστρέψω σαν φωνιάς, το σφάλμα μου να δικαστεί, συγγνώμη και
Στάξε την πίκρα σου μες στο ποτήρι, μετανιωμένο σαν φαρμακί, να την πιω και να σκοτώσω αυτό το άγριο φίδι που λένε εγωισμό. Στάξε την πίκρα σου μες στο ποτήρι, μετανιωμένο σαν φαρμακί, να την πιω και μην γκρεμίζει στο στερνό γεφύρι ανάμεσα στους δυο. Στάξε την πίκρα σου μες στο ποτήρι, μετανιωμένο σαν φαρμακί, να την πιω και να σκοτώσω αυτό το άγριο φίδι που λένε εγωισμό.